πώς προέκυψε το «η». Λοιπόν, ήταν μετά από ένα χρόνο αναζήτησης, όπου προσπαθούσαμε με τα παιδιά από την ομάδα να βρούμε έναν τρόπο να εκφράσουμε τα καλλιτεχνικά μας πιστεύω. Οπότε θεωρήσαμε ότι ο μόνος τρόπος για να εκφράσουμε όσο πιο πολύ γίνεται αυτό που θέλουμε να πούμε πάνω στη σκηνή σαν ηθοποιοί, ήταν να γράψουμε το έργο. Ήταν μια σπουδαία εμπειρία, δηλαδή μας βοήθησε και τις δύο πάρα πολύ και φτάσαμε σε ένα αποτέλεσμα που θεωρούμε ότι πλησίασε αρκετά αυτό που θέλουμε να πούμε. Το «η» βασίζεται σε 3 παραμύθια, τα οποία είναι παραλλαγμένα, απευθύνονται σε ενήλικες και βασίζεται στο κομβικό σημείο εκείνη τη στιγμή που πρέπει να κάνουμε κάποια επιλογή και κατά πόσο μας καθορίζει αυτή η επιλογή, ποιες είναι αυτές οι συνέπειες που έχει ή και που δεν έχει. Λοιπόν, το αγαπημένο μου παραμύθι όταν ήμουν μικρή ήταν η Μικρή Γοργόνα για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ οι γοργόνες όταν ήμουν μικρή και πίστευα ότι υπάρχουν. Και δεύτερον, γιατί είναι από τα λίγα παραμύθια που δεν έχουν ευτυχές τέλος, δηλαδή αυτό το «και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα». Και ενώ μου άφηνε έτσι μια γλυκόπικρη αίσθηση στο τέλος, παρόλα αυτά μου άρεσε πάρα πολύ και το ξεχώρισα. Αυτό που μπορώ να θυμηθώ είναι ότι με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Είναι ή ο Λύκος με τα 7 κατσικάκια ή ο Λύκος με τα 3 γουρνάκια, ένα από τα δύο. Αυτό που με εντυπωσίαζε λοιπόν και μου άρεσε πάρα πολύ ήταν που ο Λύκος κάποια στιγμή βουτούσε μέσα στο Σταλέμπρι, ενώ ήταν ηθικός, και πήγαινε τέλος πάντων στο σπίτι για να παραπλανήσει ή τα 7 κατσικάκια ή τα 3 γουρνάκια. Αυτό μπορώ να πω ότι με εντυπωσίαζε. Και ακόμα η προστασία που έδειχνε η μητέρα στα παιδιά της. Κατσικάκια με 3 γουρνάκια. Γενικά δεν τα αγαπούσα πάρα πολύ τα παραμύθια. Το αγαπημένο μου παραμύθι ήταν το Κοριτσάκι με τα σπίρτα. Πρώτον, γιατί διαδραματιζόταν Χριστούγεννα, που είναι από τις αγαπημένες μου εποχές του χρόνου. Μετά μου άρεσε πολύ γιατί περιέγραφε οικογενειακές στιγμές στο τραπέζι, που ήταν πάρα πολύ τρυφερό και συναισθηματικό. Και επίσης μου άρεσε για έναν ακόμη λόγο, γιατί στο τέλος το κοριτσάκι πέθαινε. Και δεν ήταν ένα παραμύθι με το κλασικό ευτυχισμένο τέλος, δεν είχε πρίγκιπες, δεν είχε πριγκίπισσες. Εξετάζουμε αυτό το κομμάτι του πόσο μέσα συνειδητά και με κριτική σκέψη είμαστε στις επιλογές που κάνουμε, πόσο είμαστε εμείς, πόσο αφινόμαστε ώστε να επηρεαστούμε από άλλα πράγματα και πώς μπορούμε να εξελίξουμε αυτή τη συνειδητότητα που έχουμε στις επιλογές μας. Όπως είπε και η Άννα, το «η» βασίζεται πάνω στις επιλογές. Πιστεύω πως έχουμε κληθεί και εμείς να κάνουμε μια επιλογή πάνω σε αυτό, μαζί με τα παιδιά, και ότι ίσως τα έχουμε καταφέρει. Ερχόμαστε στο δίλημμα. Αν ο στόχος μας θα υλοποιηθεί και πραγματικά θα επιτευχθεί. Ξεμπλοκάροντας τη διαδικασία της θέσης, ποντάρουμε πάνω σε αυτό και βάζουμε τους δικούς μας στόχους. Πιστεύω πως τα έχουμε καταφέρει.